Κοριτσάκι μου, θέλω να σου φέρω τα φαναράκια των κρίνων να σου φέγγουν τον ύπνο σου. Θέλω να σου φέρω ένα περβολάκι σογραφισμένο με λουλουδόσκονη πάνω στο φτερό μιας πεταλούδας για να σεριανάει το γαλανό όνειρό σου. Θέλω να σου φέρω ένα σταυρουλάκι αυγινού φως, δύο αχτίνες σταυρωτές απ' τους τοίχους μου να σου ξορκίζουν το κακό, να σου φωτάνε. Μη μου σκοντάψεις, κοριτσάκι. Έτσι γυμνόποδο και τρυφερό στ' αγκάθι και ενός σίσκιου. Κοιμήσου. Να μεγαλώσεις γρήγορα. Έχεις να κάνεις πολύ δρόμο, κοριτσάκι. Και έχεις δύο παιδιλάκια μόνο από ουρανό. Κοιμήσου. Το πρόσωπο της μητερούλας φέγγει πάνω από τους ρόδινους λοφίσκους του ύπνου σου. Εαρινό φεγγάρι. Ανάμεσα από τα στάχια της έγνοιας της και τα τριαντάφυλλα των τραγουδιών μου. Κοιμήσου, κοριτσάκι. Είναι μακρύς ο δρόμος. Πρέπει να μεγαλώσεις. Είναι μακρύς. Μακρύς. Μακρύς ο δρόμος. Φίλοι ακροατές, καλημέρα σας. Στο μικρόφωνο ο Γιάννης Καφάτος. Ήρεμη είναι αυτή την ώρα η ατμόσφαιρα στις φυλακές Κορυδαλλού. Χθες το βράδυ η Διευθύντρια Εκτελέσεως Ποινών του Υπουργείου Δικαιοσύνης, κυρία Ελένη Ρήγα, μέτεβη στις φυλακές και συζήτησε για τρεις ώρες με εκπροσώπους των εξεγερθέντων φυλακισμένων. Η κυρία Ρήγα θα επιστρέψει στις φυλακές σήμερα το πρωί. Η Ομοσπονδία Σοφρονιστικών Υπαλλήλων Ελλάδος, σε έγγραφό της προς τον Αντιπρόεδρο της Κυβερνήσεως και Υπουργό Δικαιοσύνης, κ. Κανελόπουλο, χαρακτηρίζει την κατάσταση που επικρατεί στις φυλακές του Κορυδαλλού ως ανεξέλεγκτη. Ο κ. Κανελόπουλος βρισκόταν μέχρι αργά το βράδυ στο γραφείο του, από όπου είχε συνεχή επικοινωνία με το Διευθυντή των Φυλακών Κορυδαλλού, αλλά και με τις άλλες φυλακές της χώρας, στις οποίες έχει σημειωθεί αναταραχή ή υπάρχει φόβος εξεγέρσεως. Η συμμετοχή της Ελλάδας στο Μηχανισμό Συναλλαγματικών Ισοτιμιών στη ΣΕΟΚ είναι συνάρτηση της επιτυχίας του προγράμματος αποπληθωρισμού της ελληνικής κυβερνήσεως. Αυτό επισημαίνεται σε έκθεση του Αντιπροέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, κ. Κριστόφερσεν. Στην ίδια έκθεση τονίζεται η ανάγκη για επίσπευση των διαδικασιών ελέγχου του πληθωρισμού, περιορισμού των δημοσίων δαπανών και για την εφαρμογή ενισχυμένης φορολογικής πολιτικής, κατευθύνσεις στις οποίες κινείται η πολιτική της ελληνικής κυβερνήσεως. Ο αναπληρωτής Υπουργός Εθνικής Αμήνης, κ. Παπαδόγκωνας, δήλωσε στους δημοσιογράφους λίγο πριν από την αναχώρησή του από τη Νέα Υόρκη ότι σκοπός της επισκέψεώς του ήταν η ενίσχυση των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων με πλεονάζον στρατιωτικό υλικό του Αμερικανικού στρατού. Για το θέμα της διατήρησης του 7+10 και τη στάση του κ. Μπαρτόλομιου, ο κ. Παπαδόγκωνας είπε ότι ο κ. Μπαρτόλομιου τον διαβεβαίωσε ότι είναι μέσα στις προθέσεις της Αμερικανικής κυβερνήσεως η διατήρηση της ισορροπίας στην περιοχή. Δεν τίθεται θέμα ανατιμήσεων στο ρεύμα ή στα άλλα τιμολόγια των δημοσίων επιχειρήσεων και οργανισμών, δήλωσε χθες ο κυβερνητικός εκπρόσωπος κ. Βύρον Πολίδωρας. Ο Υπουργός Οικονομικών κ. Γιάννης Παλαιοκρασάς χαρακτήρισε τις πληροφορίες για αυξήσεις ή μειώσεις φόρων τελών ή εισφορών ως ανυπόστατες και επανέλαβε την κατηγορηματική δήλωσή του ότι το φορολογικό καθεστώς θα παραμείνει σταθερό και πως δεν πρόκειται να παρθούν νέα φορολογικά μέτρα πέραν εκείνων που έλαβε η κυβέρνηση τον περασμένο Απρίλιο.
δεν κατέληξαν τελικά οι υπουργοί της Ευρωπαϊκής Κοινότητας σε καμία συμφωνία για το θέμα της μείωσης των οικονομικών ενισχύσεων των αγροτικών προϊόντων κατά τη διάρκεια του Συμβουλίου Υπουργών. Εκτός της Ελλάδος, αρνήθηκαν άλλες 7 χώρες της κοινότητας να δεχθούν τη μείωση του εισοδήματος των αγροτών. Τη χώρα μας εκπροσώπησε στη Σύνοδο ο Υπουργός Γεωργίας κ. Μιχάλης Παπακοσταντίνου. Τη Δευτέρα συνέρχεται το Συμβούλιο Υπουργών Γενικών Υποθέσεων της Κοινότητας, όπου αναμένεται να τηρηθεί η διαστάση και το θέμα θα καταλήξει στο Συμβούλιο Κορυφής που συνέρχεται στο τέλος του μήνα. Και να ολοκληρώσουμε το δελτίο μας με μια ματιά στη διεθνή σκηνή. Ένοπλοι αντάρτες στην Αγγόλα πήγαγαν χθες έναν Αμερικανό μηχανικό ελικοπτέρων από εταιρεία πετρελαίου. Ανώνυμη κυβερνητική πηγή της Αγγόλα είπε ότι ο απειχθής ονομάζεται Bird Swan και η απαγωγή του έγινε καθοδόν προς το ελικοδρόμιο στα βόρεια της Αγγόλα. Μέχρι στιγμής καμία ομάδα αντάρτων δεν έχει αναλάβει την ευθύνη για την απαγωγή του Αμερικανού. Ο Γενικός Γραμματέας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, κ. Χαβιέ Πέρες Ντε Κουέγιαρ, δήλωσε ότι δεν πρόκειται να σταλεί η Ερευνητική Επιτροπή στο Ισραήλ για τα αιματηρά γεγονότα που στήριξαν τη ζωή 19 Παλαιστινίων, εάν η κυβέρνηση του Ισραήλ δεν συμφωνήσει να συνεργαστεί με το Διεθνή Οργανισμό. Ο κ. Ντε Κουέγιαρ, απευθυνόμενος στους εκπροσώπους των κρατών μελών του οργανισμού, τους κάλεσε να προσπαθήσουν να πείσουν την Ισραηλινή κυβέρνηση να συνεργαστεί. Κυρίες και κύριοι, θα είμαστε πάλι μαζί με ειδήσεις σε μία ώρα. Γεια σας. Γεια σας, είμαι η Λουκίλα Καρέρ. Πρώτη μας νύχτα. Και είμαι ο Γιάννης Βοιατζής. Θα είμαστε κοντά σας μία ώρα μετά τα μεσάνυχτα του Σαββάτου.